Καλό μεσημέρι, χρόνια πολλά σε όλους τους εορτάζοντες και ιδιαίτερα σε σένα. Να είστε καλά, κύριε Μητσόγλου. Τώρα τι γίνεται, να περιμένουμε να σας δούμε στους δρόμους, να μας σταματάτε στη βόλτα που βγάζουμε τα ζώα μας και να ελέγχετε με κάποιο τρόπο αν είναι τσιπαρισμένα ή όχι? Αυτό περιμένουμε να δούμε. Να σου πω κάτι. Ναι. Δεν είναι μόνο αυτό. Μπορεί να είναι και αυτό όμως, να γίνει και αυτό. Δεν είναι κάτι που... Να σου πω κάτι, γιατί σε πολλές περιπτώσεις, πολλές περιπτώσεις, για να μην κρυβόμαστε πίσω από το δάκτυλο, κάποια από τα δάκια μαζεύουν, παίρνουν τα σκυλάκια, γιατί και οι γονείς τι να κάνουν, τα παίρνουν. Όταν μεγαλώνουν όμως τα ζώα έχουν πρόβλημα. Και μετά ψάχνουν που θα τα αφήσουν. Ναι. Εντάξει. Ναι. Εκεί πάνω πρέπει να γίνεται έλεγχος αν έχουν τσιπάκι. Γιατί αν έχει τσιπάκι, δεν θα τα αφήσουν το σκυλί. Γιατί είναι, ας πούμε, μόνο το Σαββατοκύριακο στη Βρουντού αφήσαν 5-6 σκυλιά. Καταλαβαίνετε ότι θα γίνει έλεγχος και εδώ, θα γίνει και στα χωριά παντού. Δεν μπορεί να συνεχιστεί άλλο, γιατί το κοινοκομείο γέμισε, έχει 500 σκυλιά. Ναι. Έξω πια αρχίζει να πολλαπλασιάζεται, το βλέπετε και εσείς μέσα στην πόλη, γιατί σωστά. Να λέμε την αλήθεια, δεν μπορούμε να τα μάσουμε, πού να τα πάμε. Ναι. Καταλαβαίνετε ότι είναι δύσκολα. Πρέπει, επιβάλλεται τώρα το παίρνεις το σκυλάκι, το τσιπάρεις από μικρό, για να μην μπορείς να τα πας να τα αφήσεις όπου θέλεις. Ναι. Και θα γίνει ένας έλεγχος αν είναι τσιπαρισμένα. Το θέμα βέβαια δεν είναι μόνο αν είναι τσιπαρισμένα, αλλά αν είναι και στηρωμένα. Διότι τι να το κάνεις ένα τσιπαρισμένο ζώο που δεν θα φύγει ίσως ποτέ από μια οικογένεια, αλλά μπορεί να γεννήσει και να έχουμε άλλα 4-5 αδέσποτα. Κοιτάξτε, όταν είναι στην οικογένεια δεν είναι αδέσποτο το σκυλί. Το ένα δεν είναι αδέσποτο. Το ένα. Ναι, εντάξει, όταν γεννήσει την ευθύνη την έχει αυτός που το έχει το σκυλί. Δεν την έχει... Εμείς εκεί χαλάμε τη δουλειά, κύριε Μητσόγλου, καταλαβαίνετε. Εκεί πάμε και τα πετάμε στις σκούτες δίπλα στους αγροτικούς δρόμους. Το έχετε συναντήσει. Εντάξει, αυτό είναι... Αρρώστια. Θα έλεγα αμαρτία, ντροπή. Δεν φταίνει σε τίποτα τα καημένα. Τα καημένα τα ζώα δεν φταίνει σε τίποτα. Εντάξει. Δεν φταίνει. Οι άνθρωποι φταίνουν. Δεν φταίνουν τα ζώα. Τι να πω. Σωστά, έχετε δίκιο. Άρα τώρα τι θα κάνουμε? Θα απασχολούμε τη δημοτική αστυνομία που δεν την έχουμε και πολύ και μπόλικη για να κάνουμε και αυτό τον έλεγχο? Πώς γίνεται, πώς το προγραμματίζετε? Τι να κάνουμε? Θα βγάλουμε έναν από τη δημοτική αστυνομία. Θα είναι η διευθύντρια κυρία Αντιγόνη. Θα είναι... Βίκυ, θα είμαι σε ένα επιτελείο εκεί και νομίζω ότι δεν θα είναι τόσο τραγικό να κάνουν ένα έλεγχο και εδώ και στα χωριά. Είναι καλό πράγμα. Είναι, ακούστε με, σας λέω, γιατί το τσιπάκι δεν μπορεί ο άλλος μετά το σκυλί να το αφήσει μέσα στην πλατεία. Αυτό το καταλαβαίνουμε, δεν το συζητάμε καν. Να δούμε τι γίνεται και με τη βάση στο Δήμο και αν αυτή λειτουργεί πλήρως. Παρακάτω τι κάνουμε? Εντάξει, το μπορούμε να κάνουμε είναι αυτό. Τώρα, προσπαθούμε να πιάσουμε κι εμείς μια βάση, γιατί έχει φτάσει στο αποκορύφωμα και το κοινοκομείο. Να σου πω κάτι, καταρχήν το κοινοκομείο είναι όλο το νομού. Όλο το νομού τελικά. Και αυτό το καταλάβαμε. Δεν είναι το Δήμο, δεν είναι το Δήμο Σερών. Όποιος από τους άλλους, δεν κατηγορώ κανέναν, από τους άλλους Δήμους, εξωτερικά δεν θέλει τους κλείτους, θα αφήσει αίρεση, στο Δήμο δεν θέλει, έχει κοινοκομείο, θα το μάσουν. Δεν είναι έστρε, παιδιά. Φρακάρισε και το κοινοκομείο. Δεν είναι τα σκυλάκια. Είναι φρακαρισμένο με πάρα πολύ πληθυσμό. Προσωπικό δεν υπάρχει, δεν ξέρω τι κάνουν οι εθελοντές εκεί. Τροφές θαρώ στο όριο, η υπεύθυνη εκεί δεν το δέχεται, αλλά νομίζω ότι είμαστε στο όριο και αυτό δεν το λέμε εμείς, το λένε αυτοί οι οποίοι καταλαβαίνουν τι βλέπουν. Άρα είναι ένα πολύ μεγάλο θέμα το οποίο θα πρέπει να λυθεί χθες. Ναι. Δεν ξέρω από ό,τι... θα τα πούμε και με την υπεύθυνη. Ότι οι τροφές υπάρχουν και υπαρκούν και για να ταϊστούν τα ζώα. Ωραία. Δεν νομίζω ότι είναι μυθικά τα ζώα. Αυτό δεν νομίζω ότι το θέλει κανένας και ούτε νομίζω ότι γίνεται. Ναι. Πάση τόσο ο καθένας λέει ότι θέλει πια. Αλλά πάση τόσο εμείς θα κάνουμε τον έλεγχο την Πέμπτη. Πέμπτη, τούτη, μεθαύριο. Ωραία. Ναι. Θα κάνουμε κάποιους ελέγχους μες στην πόλη, μετά θα κάνουμε στα χωριά. Πρέπει να πιάσουμε μια αρχή, δεν γίνεται αλλιώς. Να βρείτε την άκρη του κουβαριού. Ωραία. Εντάξει, γιατί και αυτοί που σας παρακαλούμε πάρα πολύ, μην τα μολάτε τα σκυλιά, δηλαδή δεν τα θέλετε, προσπαθήστε, βρείτε κάποιο τρόπο, κάτι να κάνουμε, ελάτε να συνοηθούμε. Το αφήνουν στη Βρουντού, στην Ορεινή, στο Λευκόνα, στη Σκούταρη, δεν είναι λογική αυτή όμως. Δεν είναι, ουσιαστικά τα καταδικάζουν σε πολύ άσχημη ζωή, για να μην πω και θάνατο. Ποιος θα το ταΐζει το καημένο το ζώο που το μεγάλωσες και μετά το πετάς? Έτσι. Είναι ντροπή, να πούμε. Για μένα, για εγώ. Για όλους είναι. Για όλους. Ακόμα και αν δεν είμαστε φιλόζωοι και δεν αγαπάμε τα ζώα, είναι μια ντροπή. Είναι μια ντροπή αυτό. Έτσι, είναι μια συμπεριφορά άρρωστη.
Είναι αρρώστια. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Μητσόπουλο. Χρόνια πολλά και στους δικούς σας. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ.